Ένα πίσω, ίσως το τιμόνι. Βάλ' το μπροστά. Πάμε. Ανταλλαγή. Ωραία, Έλα από εδώ να τον δεις πώς είναι. Έλα από εδώ να δεις, παιδί. Μαλάκα. Το ξέρεις το μηχανάκι σου? Ναι, γιατί. Σίγουρος? δικό σου είναι αυτό, μαλάκα. Είσαι σίγουρος? Ναι, όχι, έκανα ανταλλαγή. Ευχαριστώ, Καλά, καλορίστηκα. Το εργαλείο που καβαλάω είναι δικό σου. Μαλάκα φίλε. Και τώρα ναι, δεν ξέρω ακόμα. Μαλάκα, μία. Ρε μαλάκα. Μαλάκα πολύ δεν ακούγεται. Αλλάζω με ένα κουτάρι που Τα κατάλαβε, εντάξει, φτάνει. Άναψε τα φώτα, άναψε τα φώτα. Ωπω μαλάκα, πας κάλωμα τώρα, αγάπησε με. Πάμε το ξανά μπρος τώρα. Πάμε ξανά μπρος τώρα. Έτσι ακούγονταν. το πήρες από πάνω, πες τώρα μου το πήρες, θα φύγω. Θα μας πάνε μέσα. Ρε μαλάκα. Τι κάνεις. Πού ρε. Μια τουαλέτα να πάνε την παίξουν. Δεν φαίνεται και τίποτα τώρα το βράδυ. Καλορίζικες. Καλορίζικο πανούλι. Καλορίζικο κεφάλα. Ούτε κάτω άκουσα. Καλομπουμπούνιστο. Καλορίζικο, αλλά μην τα ανοίξει πολύ γιατί εγώ τις έσφιξα τις βίδρες. Αντού, Θα πει ο Αρκέας. ναι. Κάνε έτσι μαλάκα από εδώ που λέγαμε. Δεν θα έχεις πάρει χαμπάρι. Δεν τρέχει χαμπάρι τώρα καθόλου. Το καταλάβαμε αυτό. Αυτό το καταλάβαμε σίγουρα. Γελάγαμε όλοι. Για βγάλε τις ζελατίνες, άντε. Παιδιά, συγγνώμη, φασαρία.